Το ανεβάσω ρε. Θα σου πω, το λάδο που κάνω δίπλωμα, ρε. Δεν είναι μοναγία. Το λάδο με αυτό που πες θα το θες το δίπλωμα. Γιατί θα με διώξουν. Ξέρεις τι θα με καραμπούσεις τώρα. Ήταν στο πρώτο δοκάρι, πετάτε όλη η κεφαλιά, είναι δύο. Όχι ρε. Βγάζω φέρω μπαλάς. Βγάζω φέρω μπαλάς. Εσύ ρε γαμμένη. Εμένα βρίσκει, μαλάκα. Έχω και το λόγο πιο πολύ. Ναι. Και γυρνάει. Και έτσι μαλάκα. Εγώ έτσι μπορώ. Σου κάνω αυτό. Θα σε βοηθήσω στους αριθμούς. Δεν μπορεί να βρεις κανείς. Θα πατήσω λίγο. Ρε Παύλο, τώρα έτσι. Τον Αβαλάδο πέρασα. Μπράβο. Μπράβο ρε Νίκο, μπράβο! Θα το σπρώξω. Άλλο ένα. Κάνε κεφαλιά! Δεν το ξαναδεί, το έγραψες. Τώρα μην δώσω εκεί το αυτό, δεν το ξανακάνει. Με το που την είδα, πούμε για το χέρι μου. Για κατάλαβα. Μου λείπει ένα, πρέπει να είναι μέσα.
Μουσλή!